Γεια σας αγαπημένοι μου. Είμαι η Τσάντρα και σας καλωσορίζω σε ακόμη ένα επεισόδιο της σειράς μας Ενέργειες στο ουράνιο στερέωμα. Σήμερα θα μιλήσουμε για την ηλιακή έκλειψη και νέα σελήνη στην Παρθένο που κορυφώνεται στις 21 Σεπτεμβρίου του 2025, ημέρα Κυριακή. Η Παρθένος, ζώδιο της καθαρότητας, της ευθύνης και της υπηρεσίας, γίνεται τώρα το σκηνικό όπου γράφεται μία νέα σελίδα. Η έκλειψη μας στρέφει σε βαθύτερη κάθαρση, ζητώντας να ξεκαθαρίσουμε σχέσεις, επιθυμίες, αξίες και προτεραιότητες. Είναι μια πρόσκληση να αφήσουμε χώρο για το ουσιώδες και να αφοσιωθούμε σε αυτό που πραγματικά μας στρέφει. Οι ενέργειες της κορύφωσης της έκλειψης θα επηρεάσουν τις επόμενες 15 ημέρες, οπότε καλό είναι να έχουμε στο μυαλό μας τις όψεις που την περικλείουν, έτσι ώστε να έχουμε την δυνατότητα να βαδίσουμε ανάλογα με τις επιρροές της περίοδου. Πάμε να δούμε λοιπόν τις όψεις γύρω από την έκλειψη. Ξεκινάμε με το Ιώδ της Αφροδίτης. Την παραμονή της έκλειψης, η Αφροδίτη στην Παρθένο σχηματίζει τον σχηματισμό του Ιώδ, γνωστό και ως δάκτυλο του Θεού. Από τη μία πλευρά βρίσκονται ο Κρόνος και ο Ποσειδώνας, ο Κρόνος στις τελευταίες μοίρες των Ιχθύων και ο Ποσειδώνας στον Κρυό. Από την άλλη ο Πλούτονας στον Υδροχόο. Η Αφροδίτη γίνεται το σημείο πίεσης που συγκεντρώνει τις φωνές αυτών των μεγάλων δυνάμεων. Ο Κρόνος φέρνει ευθύνη, δομή και την ανάγκη για σαφή όρια από τη θέση του. Ο Ποσειδώνας τολώνει την οπτική, ανοίγει όμως την ψυχή σε οράματα και βαθύτερη έμπνευση. Αυτές είναι οι κυρίαρχες ενέργειες που κουβαλούν οι πλανήτες αυτοί. Ο Πλούτονας ζητά αλήθεια, κάθαρση και μεταμόρφωση σε ό,τι αφορά την αγάπη, τις σχέσεις και τις αξίες μας. Μέσα από αυτή τη διάταξη αναγνωρίζουμε τα σημεία όπου η καρδιά μας χρειάζεται αναπροσαρμογή. Καθώς ο Κρόνος προσπαθεί να διαλύσει τις ψευδαισθήσεις και ο Ποσειδώνας μπαίνει σε μία θέση η οποία ζητά πρωτοβουλία έτσι ώστε να βγαίνουμε από τα παραμύθια που μπορεί να έχει πλάσει ο νους. Έχουμε επίσης το τετράγωνο Αφροδίτης και Ουρανού. Η Αφροδίτη συναντά και τον Ουρανό σε τετράγωνο. Εδώ έρχονται οι ευνίδιες ανατροπές, σχέσεις που ζητούν νέο αέρα, αξίες που αλλάζουν, ανάγκες που δεν χωρούν πια στο ίδιο πλαίσιο. Ο Ουρανός μας ταρακουνά, απελευθερώνει και δείχνει ότι η αγάπη δεν μπορεί να ζει σε συνθήκες στασιμότητας. Προχωράμε στο χιαστή μεταξύ Άρη και Κρόνου. Ο Άρης στο Ζυγό σχηματίζει χιαστή με τον Κρόνο. Αυτή η όψη φέρνει περιορισμούς και πιέσεις σε αποφάσεις, συνεργασίες και σχέσεις. Ο Άρης θέλει να δράσει. Ο Κρόνος από τη θέση του αυτή ζητά σύνεση. Η πρόκληση είναι να αναλάβουμε ευθύνες για τις πράξεις μας και να κινηθούμε αποφασιστικά, αλλά χωρίς βιασύνη. Προχωράμε τέλος σε ένα σχηματισμό χαρταετού με βάση τον Ερμή. Λίγο νωρίτερα, ο Ερμής από το Ζυγό σχημάτισε ένα μοναδικό χαρταετό με τον Ουρανό, τον Πλούτονα και τον Ποσειδώνα. Αυτή η διάταξη παραμένει ενεργή στην ημέρα της έκλειψης, σαν μια πνευματική έκρηξη που αφυπνίζει το μυαλό. Ο Ερμής φέρνει ξαφνικές ιδέες, νέες οπτικές και εμπνεύσεις, αλλά η αντίθεση με τον Ποσειδώνα μας προειδοποιεί να διακρίνουμε την αλήθεια από την ψευδαίσθηση. Οπότε καταλήγουμε στη συνολική δόνηση της ημέρας. Όλες αυτές οι όψεις δημιουργούν ένα τοπίο έντονης ενέργειας. Η έκλειψη λειτουργεί σαν κορύφωση που φωτίζει τα σημεία όπου χρειάζεται κάθαρση. Οι σχέσεις δοκιμάζονται, οι αξίες μεταμορφώνονται και οι αποφάσεις απαιτούν ευθύνη και ακεραιότητα. Είναι μια ιδιαίτερα ευαίσθητη περίοδος. Η Παρθένος ζητά τάξη και καθαρότητα. Μας προσκαλεί να δούμε τι πραγματικά αξίζει να μείνει και τι χρειάζεται να αποχαιρετήσουμε πλέον. Ήδη είχε ξεκινήσει να μας δίνει αυτή την ενέργεια από την προηγούμενη όψη που σχημάτισε στην αρχή του μήνα. Ο δρόμος μπροστά μας ανοίγει μέσα από την αλήθεια, ακόμη και αν αυτή φέρνει προσωρινή αναστάτωση. Είναι μια στιγμή που καλεί την ψυχή να θεραπεύσει, να ανανεωθεί και να προχωρήσει σε πιο γεωμένες ουσιαστικές επιλογές. Αυτή είναι λοιπόν η ανάγνωση των ενεργειών του αστρολογικού στερεώματος για τη νέα σελήνη και την ηλιακή έκλειψη που γίνεται στην Παρθένο στις 21 του Σεπτεμβρίου. Μια ημέρα έντονη, γεμάτη προκλήσεις αλλά και ευκαιρίες για αναγέννηση και αυθεντική πορεία από εδώ και μπρος. Σειρά έχει η Σακύλα που θα μας καθοδηγήσει σε μια ενεργειακή άσκηση ειδικά για αυτή την ημέρα, ώστε να γιώσουμε το φως της έκλειψης και να φέρουμε στην καρδιά και το σώμα μας τις απαραίτητες ενέργειες για να ανταπεξέλθουμε. Κλείσε απαλά τα μάτια σου. Πάρε μια βαθιά, αργή αναπνοή και άφησέ την να κυλήσει απαλά προς τα έξω. Νιώσε το σώμα σου να χαλαρώνει. Νιώσε το εδώ και τώρα. Πάρε το χρόνο σου να αισθανθείς το σώμα
την ελαφρότητα που μπορείς να κερδίσεις μέσα από το σώμα, καθώς αφήνεις να φύγουν βάρη. Η Παρθένος μας ψιθυρίζει για καθαρότητα, για τάξη, για αλήθεια. Μας θυμίζει πως η ψυχή ανθίζει όταν βρίσκει χώρο να αναπνεύσει. Με κάθε εισπνοή φαντάσου ένα παλό φως να εισέρχεται μέσα σου. Αυτό το φως το αφήνω στο δικό σου οραματισμό. Διάλεξε αυτό που εσένα σε κάνει να αισθάνεσαι σε επαφή με τον εαυτό σου. Σε κάθε εκπνοή άφηνε να φύγουν βάρη, σκέψεις, κούραση. Τοποθέτησε τώρα τα χέρια σου στην κοιλιά, εκεί που βρίσκεται το κέντρο φροντίδας της Παρθένου. Νιώσε την ανάσα σου να κατεβαίνει εκεί, γλυκά και ρυθμικά. Μην ξεχνάς ότι ο Παρθένος έως ζώδιο διοικεί τα έντερα. Καθώς αναπνέεις, άκουσε την εσωτερική σου φωνή, την ανάγκη σου για να φροντίζεσαι, για να θρέφεσαι σωστά, για να ξεκουράζεσαι, για να είσαι σε επαφή με σένα. Όπου βγαίνει η κριτική φωνή, εκείνη που σου λέει δεν είσαι αρκετός, άκουσέ την. Μη φύγεις, δεν θα σου πω άφησέ το να περάσει. Όχι, θα σου πω μείνε εκεί, άκουσέ την. Παρατήρησε από πότε την ακούς, πώς την ακούς, τι σου θυμίζουν τα λόγια που λέει. Πάρε αυτή την ενέργεια και φαντάσου ρίζες που ξεκινούν από τα πέλματά σου να σπρώχνουν αυτήν την ενέργεια μέσα στη γη. Αυτή την ενέργεια του δεν είσαι αρκετός. Και φαντάσου ότι η γη την απορροφά αυτή την ενέργεια και έχει δύναμη να την αλλάξει, να τη μετατρέψει, αλλά όχι γιατί την απορρίπτεις. Ακόμα και αυτή η φωνή κριτική έχει ανάγκη να ακουστεί από σένα. Και σε κάθε εκπνοή, μέσα από τις ρίζες που έχουν ξεκινήσει από τα πέλματά σου, στείλε μέσα στη γη ό,τι σε βαραίνει. Φόβο, άγχος, υπερβολικές απαιτήσεις. Και με κάθε εισπνοή νιώσω ότι η γη σε τρέφει με τα δικά της στοιχεία, τα πλούσια θρεπτικά στοιχεία που έχει. Νιώσε τη σταθερότητα που σου δίνει, τη δύναμη, την υγεία. Και τώρα ξανά έλα λίγο στον εαυτό σου. Ποια είναι η πρόθεσή σου σε αυτό το φεγγάρι? Τι θέλεις να σπείρεις? Φαντάσου ότι αυτό που θα βάλεις τώρα είναι κάτι που θα κρατήσει για αρκετά χρόνια. Σκέψου σοφά λοιπόν. Σκέψου κάτι ουσιώδες. Για σένα, γιατί η Παρθένος έχει ανάγκη γι' αυτό. Έχει ανάγκη για ουσία. Της είναι σημαντική. Για αλήθεια. Για καθαρότητα. Τι από αυτά σε αγγίζει? Φαντάσου τώρα ότι αυτό που θέλεις είναι σαν ένας σπόρος μέσα στα χέρια σου. Φαντάσου ότι τον ακουμπάς στην καρδιά σου και τρέφεται από αυτή την ενέργεια και μετά την ακουμπάς στην κοιλιά και ξανατρέφεται από αυτή την ενέργεια που η Παρθένος της δίνει. Μείνε λίγο στη σιωπή, άφησε την ψυχή σου να ακούσει τι έρχεται, τι αναδύεται. Οραματίσου πώς είναι να ανθίζει αυτό που έχεις βάλει, πώς είναι να
εξαπλώνεται αυτός ο σπόρος, τι γίνεται, τι χρώματα αποκτά. Θα ήταν πολύ ωραίο να έχεις και ένα γλαστράκι, να σου πω την αλήθεια, αν έχεις φροντίσει να έχεις κάτι που σε εμπνέει ως φυτό, όπως ένα παχύφυτο, είναι μια πολύ ωραία ιδέα να δουλέψεις με αυτό. Μείνε λοιπόν στην αίσθηση, στον οραματισμό σου. Νιώσου ότι είσαι έτοιμη να προχωρήσεις. Πες το στον εαυτό σου. Είμαι έτοιμη να ανανεωθώ, να προχωρήσω μια αλήθεια, να δημιουργήσω την αλήθεια μου. Μείνε λίγο σε αυτό. Οραματίσου το, νιώσε το. Όταν πάρεις το χρόνο σου και γι' αυτό και όταν νιώσεις έτοιμη, παίρνεις μια τελευταία βαθιά αναπνοή και σιγά σιγά επιστρέφεις στο εδώ και τώρα. Καλή συνέχεια, καλή ανάπτυξη. Είμαι μαζί σου.